Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Παρασκευή, 1η του Νοεμβρίου. Κοσμά και Δαμιανού είναι, νομίζω, σήμερα. Χρόνια πολλά στους Κοσμάδες και στους Δαμιανούς. Εύχομαι αυτός ο μήνας να φέρει βροχές, έτσι. Πρωτοβρόχια λέμε τις βροχές του φθινοπόρου, πρωτοβρόχια δεν είδαμε ακόμα. Συγγνώμη, πώς θα σπείρουν οι άνθρωποι, για πέστε μου τώρα. Για να σπείρεις ένα χωράφι, εννοώ τα δημητριακά, θέλει να οργώσεις 15, 20, 30 πόντους. Θα σπάσουν τα γυνιά τώρα. Πώς θα οργώσουν οι άνθρωποι, πώς θα σπείρουν για να φάμε ψωμί. Καταλάβατε, γι' αυτό μας αφορά όλους το θέμα. Είτε ζούμε στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, είτε σε χωριά, είτε οπουδήποτε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα θέματα. Καλά, έκανε πάταγο το χθεσινό βραδινό, εντάξει, και έκανε πάταγο σε πολλά επίπεδα και θα δείτε να επαναλαμβάνουν αυτά άλλα μέσα, αυτά που αναμεταδώσαμε και εμείς, δηλαδή την Κυριακή. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Καταρχάς έχουμε μία πολύ σημαντική, κατά την άποψή μου, κίνηση του Πρωθυπουργού, κάτι για το οποίο μιλάμε εδώ και χρόνια, όταν η Τουρκία αναπτύσσει μία σχέση για την οποία λέγονται πολλά με το Πακιστάν. Και όταν το Πακιστάν τολμά, άκουσαν να στέλνει φρεγάτες από το Πακιστάν να κάνουν στο Αιγαίο ασκήσεις μαζί με την Τουρκία. Εξυπακούεται ότι η Ελλάδα και η Κύπρος έπρεπε να έχουμε κινηθεί με τα χίλια, να πω μια έκφραση λαϊκή της αγοράς, με χίλια έπρεπε να πάμε με την Ινδία και να τους φέρουμε εδώ. Σε πολλά επίπεδα. Η Ινδία δεν είναι κράτος, είναι υποήπειρος, 1,5 δις κόσμο, η πολυπληθέστερη χώρα του κόσμου. Εν πάση περιπτώσει, σήμερα μίλησε με τον Ινδό Πρωθυπουργό ο Έλληνας Πρωθυπουργός και μίλησαν για την ανάπτυξη των σχέσεων και είπε θα ανοίξουμε ακόμα 2 προξενία εκεί. Ας ελπίσουμε να μην γίνει ό,τι έγινε με την πρεσβεία. Όσοι είναι στο Υπουργείο Εξωτερικών ξέρουν τι έγινε. Δεν θα κάνουμε τις διπλωματικές αρχές της Ελλάδας μαγαζιά για να κονομάνε κάποιοι, όχι μόνο εκεί, κονομάνε και κάποιοι και εδώ στα κεντρικά και σε πολύ ψηλό επίπεδο. Εντάξει, εν πάση περιπτώσει, κατά τη διάρκεια της συνομιλίας τους οι δύο ηγέτες συζήτησαν τις προοπτικές εμβάθυνσης των διμερών σχέσεων, τη βάση της στρατηγικής εταιρικής σχέσης που υιοθέτησαν με κοινή δήλωσή τους κατά την επίσημη του Μόντι στην Αθήνα τον Αύγουστο πέρυσι, καθώς και για την περαιτέρω ενίσχυση της συνεργασίας, ιδιαίτερα στον τομέα των επενδύσεων. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης ενημέρωσε τον Πρωθυπουργό της Ινδίας για την πρόθεση της Ελλάδας να ανοίξει σε σύντομο χρονικό διάστημα 2 ακόμη προξενία στην Ινδία, στη Βομβάη και στην Μπαγκαλόρ. Επίσης συζητήθηκε η συνεργασία των 2 χωρών στο πλαίσιο της θητείας της Ελλάδας ως μη μόνιμου μέλους του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ 2025-2026 για 2 χρόνια. Καλοδεχούμενη, η Ελλάδα πρέπει να ανοίξει τα φτερά της, να πάψει να είναι εγκλωβισμένη μεταξύ της Τουρκίας, της Αλβανίας και των Σκοπίων και της Λιβύης. Εγκλωβισμένη και τρώμε και ξύλο, πολιτικά εννοώ. Τώρα, μια που είπα για τα Σκόπια. Ο Μίτσκοσκι, που είναι ο Σκοπιανός Πρωθυπουργός, μιλώντας στη Βουλή, τόνισε ότι του Σκοπιανοί, ότι σε κάθε δήλωση και σε κάθε συνέντευξη εγώ αποκαλώ τη χώρα Μακεδονία και τους πολίτες Μακεδόνες για τους οποίους αγωνίζομαι. Αυτή ήταν η δήλωση. Μπορώ να σας πω ότι πουθενά στη Συμφωνία των Πρεσπών δεν απαγορεύεται ο προσδιορισμός μακεδονικός ή το Μακεδονία. Αυτά ρυθμίζονται με το άρθρο 7 παράγραφος 2 και 3 της Συμφωνίας και μπορούμε τελικά να συμφωνήσουμε ότι έχουμε και εμείς το δικαίωμα να χρησιμοποιούμε το επίθετο Μακεδονικός, όπως και αυτοί στην Ελλάδα έχουν το ίδιο δικαίωμα. Μας το αναγνωρίζετε, παιδιά. Μην είστε και, πώς λέει, φαταούλα, σταθμίτα, θέλετε όλα δικά σας. Μας αναγνωρίζει και εμάς να λέμε ότι είμαστε Μακεδόνες και το Μακεδονικός. Τώρα αυτά τα είπε γιατί του ασκούσε κριτική ο Δημήτρα Πασίεφ, γιατί τον αποκάλεσε Βορειομακεδόνα πρωθυπουργό και του είπε ενώ
μας έλεγες άλλα ότι δεν θα σεβαστείς, τώρα λες ότι σέβεσαι τη συμφωνία. Εν πάση περιπτώσει, κατηγόρησε ο Μίτσκοσχι τον Απασίεφ ότι πάει στη Χαλκιδική για διακοπές και του λέει αυτός, ναι, πάω εγώ στη Χαλκιδική γιατί εγώ είμαι μισθωτός, λέει. Καθηγητής ήμουνα και τώρα είμαι βουλευτής ό,τι πέρα από τη Βουλή. Δεν έχω έσοδα από υδροηλεκτρικά εργοστάσια, διότι ο Μίτσκοσχι είναι καθηγητής σε πανεπιστήμιο, σε πολυτεχνείο, εκεί σε κάποια πόλη των Σκοπίων, που ασχολείται με τις ενεργειακές υποδομές και πιθανόν συμμετέχει σε κάποια από αυτά και είναι πλούσιος. Και έτσι αυτά λοιπόν για τα δικά μας πράγματα εδώ στην Ελλάδα. Κατά τα άλλα είχαμε την επίσκεψη του Γερμανού Προέδρου, ο οποίος προσπαθεί να κάνει μια αυλαβή διέλευση, δηλαδή να ξεφύγει από τις ευθύνες που έχει η Γερμανία να πληρώσει. Και εδώ να σας πω κάτι, υπάρχει μια απόφαση, ομόφωνη απόφαση της Βουλής του 2019 νομίζω, που δεσμεύει τους πάντες να εργαστούν για να ζητήσουμε να διεκδικήσουμε τις αποζημιώσεις, και αυτά που μας χρωστάνε μας πήραν δάνειο αναγκαστικό και την πρώτη δόση την είχε πληρώσει ο Χίτλερ όσο ζούσε πριν τα τινάξει. Και δεν πληρώνουν οι υπόλοιποι το δάνειο το αναγκαστικό που πήραν από την Ελλάδα. Τι να σας πω τώρα. Είχα διαβάσει ότι ήρθαν οι Πολωνοί, εμείς που υποτίθεται ότι έχουμε τεχνογνωσία, είχαν έρθει οι Πολωνοί στο θέμα της διεκδίκησης των αποζημιώσεων. Όντως ο κύριος Σταμούλης, ο αείμνηστος Σταμούλης, ο δικηγόρος, ήταν αυτός ο οποίος πρωτοστατούσε από τη Βιωτία. Νομίζω τώρα και η κόρη του κάτι κάνει. Υπάρχουν και άλλοι διάφοροι φορείς και ο κύριος Χρυσανθόπουλος, με το συμμετέχω είχαμε κάνει μία παράσταση στην γερμανική πρεσβεία και ήρθαν οι Πολωνοί εδώ να ζητήσουν και τεχνογνωσία και συνεργασία και δεν μπορώ να το αποδείξω αυτή τη στιγμή. Πάντως θυμάμαι ότι τότε που ήρθαν έφυγαν απογοητευμένοι γιατί δεν βρήκαν πολιτική βούληση από πλευράς της Ελλάδας. Αυτά, και να τελειώσουν με τα δικά μας, με τα ελλαδικά. Ακούστε, αυτή η υπόθεση για την λένε διάφοροι, και ο υπουργός της κυβέρνησης το είπε, ότι εμείς πολεμήσαμε, λέει, τον φασισμό και τον ναζισμό. Δηλαδή, αν ερχόταν μια δημοκρατική χώρα να μπει στην Αλβανία, την αφήναμε? Θα μου πείτε, για να είμαστε και δίκαιοι, ότι αυτές οι χώρες είναι επεκτατικές, ναζιστικές, φασιστικές, ισλαμοφασιστικές όπως η Τουρκία, αλλά εν πάση περιπτώσει, άμα την κάρφωνε μιας δημοκρατικής χώρας και έλεγε θα εισβάλλω, εμείς θα τους αφήναμε? Αυτά δεν είναι λογικά πράγματα. Πραγματικά δεν είναι λογικά πράγματα. Οι Έλληνες υπερασπίστηκαν την εδαφική ακεραιότητα της Ελλάδας, τελεία παύλα. Μετά έρχονται τα άλλα, φασίστες, ναζί, οι Βούλγαροι, τσάμιδες που έκαναν εγκλήματα πολέμου. Αυτά είναι παρεπόμενα. Εμείς υπερασπιστήκαμε, οι προγονείς μας δηλαδή, και στα βουνά της Υπήρου και στη γραμμή μεταξά, υπερασπιστήκαμε την εδαφική ακεραιότητα της πατρίδας μας. Απλά πράγματα. Γιατί λοιπόν να θολώνουμε το αυτονόητο, το αυτονόητο καθήκον του κάθε πολίτη να υπερασπίζεται την πατρίδα του έναντι οποιοδήποτε εχθρού? Αυτός είναι ο ορισμός. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στην Κύπρο και των σχεδιασμών της Τουρκίας. Σας είπα χθες ότι δήλωσε ο Υπουργός Ενέργειας της Τουρκίας ότι σχεδιάζονται γεωτρήσεις στην Κύπρο. Δεν είναι μόνο αυτό. Τώρα ανήρτησαν και όλον τον προγραμματισμό, να δούμε τι αφορά αυτός ο προγραμματισμός, γιατί έχει ενδιαφέροντα πράγματα. Η Τουρκία επανέρχεται με δυναμική ατζέντα στην Ανατολική Μεσόγειο με ένα νέο χάρτη ερευνών και γεωτρήσεων ανοιχτά της κατεχόμενης Κύπρου το 2025. Το πρόγραμμα της τουρκικής προεδρίας για το 2025 στο κεφάλαιο «Μακροοικονομικοί στόχοι του προγράμματος 2025, στόχοι και πολιτικές
Και στο υποκεφάλαιο «Ανταγωνιστική παραγωγή μέσω του πράσινου και ψηφιακού μετασχηματισμού τομεακές πολιτικές» αναφέρει ότι προκειμένου να καλυφθούν οι ανάγκες του ενεργειακού και βιομηχανικού τομέα σε πρώτες ύλες, θα αυξηθούν οι δραστηριότητες εξερεύνησης ενεργειακών πόρων στην Τουρκία και στο εξωτερικό. Συγκεκριμένα, η τουρκική Προεδρία αναθέτει στο Υπουργείο Ενέργειας και ειδικότερα στη Γενική Διεύθυνση Ερευνών και Εξερευνήσεων Ορυκτών Πόρων να αναλάβει νέα σειρά ερευνητικών και γεωτρητικών δραστηριοτήτων στα ύδατα του ψευδοκράτους το 2025. Όπως αναφέρεται στο υπαριθμόν τάδε μέτρο του προγράμματος, οι εργασίες εντοπισμού πετρελαίου και φυσικού αερίου στην ξηρά και θάλασσα θα εντατικοποιηθούν, περιλαμβάνοντας τις υπεράκτιες αδειοδοτημένες περιοχές του ψευδοκράτους. Γιάννης Κερνάκη, Γιάννης Πίνη. Η Τουρκία διορίζει στο ψευδοκράτος και του ψευδοκράτος δίνουν στην Τουρκία θαλάσσια τεμάχια. Αλλά δεν είναι μόνον αυτό. Στην Ανατολική Μεσόγειο η Τουρκία φροντίζει, προγραμματίζει το 2025 να κάνει ένα νέο ναυπηγείο για τη συντήρηση και την επισκευή στρατηγικών πλοίων με προτεραιότητα τα γεωτρύπανα και τα πολεμικά πλοία, αποκαλύπτοντας την κατεύθυνση της Άγκυρας στην ενίσχυση της παρουσίας ερευνητικών πλοίων και γεωτρυπάνων στην περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Επίσης, λέει ότι τα αρμόδια υπουργεία θα βρουν το χώρο και θα το κατασκευάσουν. Επίσης, υπάρχει, θέλοντας να δείξουν ότι η περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου είναι περιοχή ειδικού ενδιαφέροντος για την Άγκυρα, και αφού η Ελλάδα έχει εγκαταλείψει την Κύπρο, το λένε όλοι αυτό, δεν το λένε μόνο οι Τούρκοι, η Τουρκία θα κάνει και ένα νέο λιμάνι, εμπορικό λιμάνι στην Ανατολική Μεσόγειο. Όταν λέμε, εννοούμε κάπου στη Μερσίνα. Η Μερσίνα έχει ένα μεγάλο λιμάνι, κάπου θα κάνουν ένα δεύτερο λιμάνι, ούτως ώστε το οποίο θα αποτελέσει την πύλη προς τη Μέση Ανατολή και τις χώρες της Κεντρικής Ασίας, από και προς, εστιάζοντας στη διαμετακόμιση φορτίων και συμβάλλοντας στην ανάπτυξη της περιοχής και στην αύξηση των εξαγωγών. Τώρα, δεν εμπλέκεται σε αυτό που θα πούμε τώρα, δεν εμπλέκεται το τουρκικό κράτος, είναι δημοσίευμα της εφημερίδας Sözcü, η οποία εφημερίδα εκφράζει τις θέσεις κυρίως της αξιωματικής αντιπολίτευσης του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, η οποία αναφέρεται στα έργα που γίνονται πάνω στην ίσο Στρογγύλη. Εκεί λοιπόν, επειδή μίλησα με ένα παιδί που ήταν εκεί, μου είπε ότι υπάρχει πρόβλημα να μεταφέρουν. Υπάρχει μία σκάλα εκεί που δένουν κάποια μικρά πλοιάρια, αλλά υπάρχει πρόβλημα να μεταφέρουν από εκεί τα όνια, όπως λέμε στο στρατό, δηλαδή τα οψώνια, τα ψώνια, έτσι, και ό,τι άλλο να το μεταφέρουν από εκεί που είναι η σκάλα μέχρι εκεί που είναι το κτίριο, το φυλάκιο. Τώρα λοιπόν η περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, μπράβο στον Περιφερειάρχη, μπράβο φίλε, ξέρεις εσύ, έκανε έργα, είναι στη δικαιοδοσία του, διάνοιξε με έκανε χωματουργικά έργα και διάνοιξε το δρόμο με οχήματα, σκαπτικά και τα λοιπά, άνοιξε το δρόμο και πιθανότατα θα ρίξουν και άσφαλτο. Οπότε θα είναι πιο εύκολη η παρουσία αυτών που βρίσκονται πάνω στο νησί και η εξυπηρέτηση των αναγκών τους. Αυτό λοιπόν το θεωρεί πρόκληση η Sözcü, λέει σε εκείνο το τέτοιο δεν μπορούν να καρφώσουν ούτε καρφί, λέει. Άκου. Σε εκείνο το νησάκι. Οι Έλληνες δεν έχουν το δικαίωμα να καρφώσουν ούτε καρφί. Κατηγορεί λοιπόν την περιφέρεια και επίσης λέει η Αθήνα που ξεκίνησε τις ακτοπλοϊκές συγκοινωνίες στη βραχονισίδα της Ρο με τελετή πριν από 3 μήνες, εντάξει, πήγε το καλοκαίρι 1-2 φορές σε ένα καταμαράν, τώρα δεν υπάρχει τουριστική περίοδος, μπορεί να ξαναπάει. Τι σε νοιάζει εσένα? Είναι ένα νησί, κάποιος θέλει να πάει στη Ρο να κάνει μπάνιο εκεί στις έρημες παραλίες. Τι τον νοιάζει τον Τούρκο? Και λέει,
αφού ξεκίνησε τις ακτοπλοϊκές συγκοινωνίες με τη ΡΟ, αυτή τη φορά άρχισε να φτιάχνει έναν ασφαλτοστρωμένο δρόμο βγάζοντας μηχανήματα στη Στρογγύλη που βρίσκεται στα ανατολικά του Καστελόριζου, και σε αυτό το νησί δεν υπάρχει οικισμός και εκεί, λέει, απαγορεύεται μέχρι και να κόψεις τα νύχια σου και να καρφώσεις ένα καρφί. Πώς το έκαναν αυτό, λέει. Και απέχει, λέει, αυτή τη φορά η περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου έφερε μηχανήματα εργασίας, οχήματα ασφάλτου και εξοπλισμό με πορθμία στη Στρογγύλη, η οποία απέχει 1600 μέτρα από την περιοχή της Αντιφελού. Κάστο λένε τώρα οι Τούρκοι. Εκεί ήταν η αρχαία Αντιφελός, η οποία έχει και ένα εκπληκτικό θέατρο. Θέατρο έχει να κάνει και με τη θέα. Αυτό λοιπόν έχει μία καταπληκτική θέα το θέατρο. Το κύλο του θεάτρου βλέπει προς τη θάλασσα και η σκηνή είναι μπροστά, είναι καταπληκτικό. Εκεί, λέει, απέχει 1600 μέτρα από την Αντιφελό. Ξέρετε, υπάρχει και η ανάποδη ερμηνεία. Η Αντιφελός απέχει 1600 μέτρα. Τι είναι η Τουρκία, το κέντρο του κόσμου? Δεν κατάλαβα. Αυτά τα νησιά έχουν ιστορία, ελληνική ιστορία χιλιάδων χρόνων. Και η απέναντι πλευρά μέχρι να έρθουν οι Τούρκοι πριν από πόσα χρόνια ήρθαν στην περιοχή. Άρα, ποιος είναι το κέντρο του κόσμου? Αυτά λοιπόν και με το Καστελόριζο. Και υπάρχει και ένα άλλο θέμα τώρα. Ο Λαυρόφ έδωσε μία συνέντευξη στην Χουριέτ. Α δούμε τι λέει, περιμένετε. Λοιπόν, την έκπληξή της εκφράζει η Ρωσία για το γεγονός ότι η Τουρκία εξακολουθεί να προμηθεύει με όπλα την Ουκρανία, προσπαθώντας παράλληλα να διαδραματίσει ρόλο διαμεσολαβητή μεταξύ των δύο αντιπάλων πλευρών. Και λέει ο Λαυρόφ στη Χουριέτ συνέντευξη: τουρκικά όπλα χρησιμοποιούνται από τις Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις για να σκοτώσουν Ρώσους στρατιώτες και αμάχους. Αυτό μας προκαλεί έκπληξη, λέει, δεδομένων των δηλώσεων της τουρκικής κυβέρνησης περί ετοιμότητά της να αναλάβει έναν διαμεσολαβητικό ρόλο. Σου λέει, δεν μπορείς να λες ότι θέλω να είμαι διαμεσολαβητής και να στέλνεις όπλα στη μια πλευρά. Η Ρωσία είναι ανοιχτή στην επίτευξη μιας πολιτικής διευθέτησης, αλλά αυτό δεν θα πρέπει να οδηγεί απλά σε μια προσωρινή εκεχηρία. Πρέπει να οδηγεί σε μια επίλυση της σύγκρουσης, εξαλείφοντας τα βασικά της αίτια. Λέει, εμείς θέλουμε, αλλά δεν θέλουν οι άλλοι, οι Ουκρανοί. Όμως, έχει μεγάλο ενδιαφέρον η αναφορά του Λαυρόφ στην αίτηση που έχει υποβάλει η Τουρκία να μπει στους BRICS. Και φαίνεται ότι η Ρωσία υποστηρίζει με όλες τις δυνάμεις την ένταξη της Τουρκίας στους BRICS, και εκεί είχαμε διαβάσει ότι η Ινδία είναι αυτή η οποία μπλοκάρει. Σου λέει, τι την θέλω εγώ τον στρατηγικό σύμμαχο του Πακιστάν στα πόδια μου στους BRICS? Δεν ξέρω εάν θα παραμείνει η θέση της Ινδίας ή αν η Ρωσία θα το διαπραγματευτεί με την Ινδία και τελικά θα βάλουν την Τουρκία στους BRICS. Πάντως, για γεωπολιτικούς λόγους η Ρωσία θέλει να πάρει στους BRICS την Τουρκία, να δημιουργήσει ένα ακόμα πρόβλημα ή αν θέλετε, να διευρύνει το χάσμα που υπάρχει ήδη μεταξύ της Τουρκίας και της Δύσης. Αν μπει στους BRICS, μετά ακολουθεί και η πεντάδα της Σανγκάης, ο οργανισμός της Σανγκάης, που και η Τουρκία έχει δείξει ενδιαφέρον εκεί. Ήταν ο Ερντογάν στη Σύνοδο Κορυφής. Λέει λοιπόν, καλωσορίζουμε το ενδιαφέρον της Τουρκίας για ενίσχυση των σχέσεών της με τους BRICS. Αυτό αντανακλά την απήχηση της ομάδας, η οποία βασίζεται σε 4 πράγματα. Πρώτον, στο σεβασμό του χάρτη του ΟΗΕ. Δεύτερον, στην εξωστρέφεια. Τρίτον, στον πραγματισμό. Και τέταρτο, στη μη στόχευση τρίτων μερών. Η Ρωσία υποστηρίζει την επέκταση των BRICS, συμπεριλαμβάνοντας εταίρους που στηρίζουν τον πλουραλισμό, απέχουν από μονομερείς κυρώσεις που δεν έχει επιβάλει η Τουρκία κυρώσεις και δίνουν προτεραιότητα στην εθνική αυτονομία σε ό,τι αφορά την εξωτερική πολιτική. Τη γαργαλάει την Τουρκία δηλαδή. Και λέει ότι η Τουρκία θα μπορούσε να ενισχύσει με την ένταξή της, να ενισχύσει την ανάπτυξη της ομάδας αναδειωμένων οικονομιών BRICS και να συνεισφέρει στην επίτευξη των στόχων της. Επίσης είπε ότι η Ρωσία είναι υπέρ
του τερματισμού των συγκρούσεων στη Μέση Ανατολή, αναφερόμενο σε ένα θέμα που καίει την Τουρκία, στις σχέσεις Τουρκίας-Συρίας, είπε ότι ο Άσαντ, ενώ ξεκίνησαν οι διαπραγματεύσεις, έβαλε ως όρο, αυτό κάνουν τα κανονικά κράτη, πάρ' τα στρατεύματά σου από εκεί για να μιλήσουμε. Η Τουρκία δεν τα πήρε, πάγωσαν οι συνομιλίες, τώρα λέει ο Λαυρόφ, εμείς θα ξανακάνουμε κάποιες προσπάθειες για να το ξεπαγώσουμε αυτό το θέμα. Αντί να πούμε εμείς, βεβαίως να υπογράψουμε συνθήκη φιλίας, πάρε τον απειλή του κάζους μπέλι, οι Τούρκοι έβαλαν όρο να κλείσουμε τον καταβλισμό των Κούρδων στην... τι να κάνεις. Γελάμε για να μην κλαίμε. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο σημείο που έχουν φτάσει τα πράγματα, το τι συμβαίνει μεταξύ του Ισραήλ και της Χαμάς, του Ισραήλ και των Χούθι. Αλήθεια, πού είναι αυτοί, χάθηκαν τελευταίες μέρες. Έφαγαν το ξύλο και σταμάτησαν. Εν πάση περιπτώσει, αντί να ασχολούμαστε με το τι γίνεται μεταξύ Ισραήλ και Χαμάς, Ισραήλ και Χούθι, Ισραήλ και Χεσμολάχ, δεν λέω ότι πρέπει να γίνονται και αυτά, γιατί υπάρχουν θάνατοι παιδιών να μάχουν, αλλά το στρατηγικό είναι ότι αναζωπυρώνεται η ένταση μεταξύ Τελ Αβίβ και Τεχεράνης, μεταξύ Ισραήλ και Ιράν, Ιράν και Ισραήλ, σε εξαιρετικά επικίνδυνο βαθμό. Θα δείτε παρακάτω ότι γίνονται πράγματα τα οποία δεν τα περιμέναμε. Γιατί δεν τα περιμέναμε, γιατί αυτά ήταν τα δεδομένα που μας ερχόντουσαν. Ότι το Ισραήλ έκανε μια οριοθετημένη, περιορισμένη προσβολή στο Ιράν ως απάντηση της επίθεσης της 1ης Οκτωβρίου με 180-200 πυράβλους, ότι εκεί έχει κάποιες ζημιές. Στην αρχή το Ισραήλ είπε ότι προκαλέσαμε σοβαρές απώλειες στο Ιράν, δεν μπορεί να επιχειρεί με τον τρόπο που επιχειρούσε μετά τις απώλειες που του προκαλέσαμε. Το Ιράν στην αρχή είπε ότι δεν, τώρα λέει, επανεξετάζει την κατάσταση και λέει έχουμε ζημιές και λένε ότι θα χτυπήσουν, άλλοι λένε πριν τις εκλογές της ΗΠΑ, κάποιες φωνές μέσα στο Ιράν τώρα λένε και γιατί να χτυπήσουμε πριν, για να βγει ο Τραμπ. Η υπόψη είναι ότι οι Ιρανοί δεν θέλουν ούτε να μυρίσουν τον Τραμπ, γιατί ο Τραμπ έδωσε την εντολή για τον Κασίμ Σουλεϊμάνι, που ήταν ο Κασίμ Σουλεϊμάνι θα ήταν ο επόμενος πρόεδρος του Ιράν, εάν ζούσε. Και είναι ο άνθρωπος ο οποίος έκτισε αυτό το οικοδόμημα με τον λεγόμενο άξονα της αντίστασης. Για να δούμε λοιπόν πώς έχουν τα πράγματα με αυτό το θέμα. Και υπάρχουν φωνές στο Ισραήλ που λένε βαράτε εσείς το Ιράν προτού μας χτυπήσει. Δηλαδή, ας πούμε τη λέξη προληπτικό πλήγμα, δεν ξέρω αν ταιριάζει απόλυτα. Γιατί βλέπουν τις πληροφορίες, έρχονται οι πληροφορίες πανταχώθεν ότι ετοιμάζεται το Ιράν και λέει το Ισραήλ λέει βαράτε, κάποιος στο Ισραήλ χτυπήστε τους πριν μας χτυπήσουν. Όμως, ενώ συμβαίνουν αυτά, έχουμε σοβαρότατες δηλώσεις από άνθρωπο, τον παλιό Υπουργό Εξωτερικών, τον Χαράτζη, ο οποίος είναι σύμβουλος του Χαμενεή, ο οποίος λέει υπάρχει ένας φετβάς. Φετβάς είναι μια ιερή απόφαση που βγάζουν στις μουσουλμανικές χώρες οι ανώτατοι θρησκευτικοί ηγέτες, ο οποίος απαγορεύει την κατασκευή πυρηνικών όπλων στο Ιράν. Φετβάς του Χαμενεή. Λέει ότι αν τεθεί ζήτημα επιβίωσης της χώρας, δηλαδή άμα πάνε να μας διαλύσουν τα 4 κράτη που λέγαμε, τότε θα αλλάξει ο φετβάς, θα βγει νέος φετβάς και έχουμε τη δυνατότητα να κατασκευάσουμε πυρηνικά όπλα. Άμα ακούτε τέτοια πράγματα, και εκεί όντως υπάρχει κίνδυνος να χρησιμοποιηθούν, έτσι. Εντολή στο Ανώτατο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας έδωσε προχθές Δευτέρα ο Χαμενεή, ώστε να προετοιμαστεί για επίθεση κατά το Ισραήλ σύμφωνα με τους New York Times. Η εντολή αυτή ήρθε αφότου εξετάστηκε η ζημιά που προκλήθηκε από τα Ισραηλινά χτυπήματα και διαπίστωσε ο ίδιος ο θρησκευτικός ηγέτης στο Ιράν ότι είναι πολύ μεγάλη για να αγνοηθεί.
οι New York Times επικαλούνται 3 αξιωματούχους, οι οποίοι σημειώνουν ότι οι στρατιωτικοί διοικητές ετοιμάζουν ένα κατάλογο με δεκάδες πιθανούς στόχους στο Ισραήλ για να γίνει η επιλογή. Και λένε ότι αυτοί οι 3 αξιωματούχοι στους New York Times ότι είναι απίθανο να γίνει πριν τις αμερικανικές εκλογές, γιατί μία επίθεση θα χρεωθεί του Ιράν στο Ισραήλ, θα χρεωθεί στο Biden και την Κάμαλα Χάρις, γιατί δεν μπορούσαν να την αποτρέψουν, και θα κερδίσει πόντους και ψήφους και πιθανόν και την προεδρία ο Τραμπ, δεδομένου ότι είναι στην κόψη του ξηραφιού. Ποιος θα κερδίσει? Οι Ισραηλινές υπηρεσίες πληροφοριών εκτιμούν ότι το Ιράν σχεδιάζει να εξαπολύσει επίθεση από το Ιρακινό έδαφος εναντίον του Ισραήλ τις επόμενες μέρες. Σύμφωνα με το Axios, οι Ισραηλινοί αξιωματούχοι λένε ακόμα και πριν την 5η Νοεμβρίου. Και λέει ότι θα χρησιμοποιήσουν το έδαφος του Ιράκ και να εκτοξεύσουν και βαλιστικούς πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη εναντίον του Ισραήλ, για να μην έχει το Ισραήλ στη συνέχεια, αφού από τους Σιήτες του Ιράκ θα υποστεί την επίθεση, να μην έχει την δικαιολογία να επιτεθεί στο Ιράν. Να δούμε τώρα. 2 μη επανδρομένα αεροσκάφη που εκταξεύτηκαν από το Ιράκ προς το Ισραήλ καταρρίφθηκαν από τις αντιαεροπορικές δυνάμεις του Ισραήλ στην περιοχή της Νεκράς Θάλασσας. Και το αναφέρω αυτό γιατί το προηγούμενο ήταν ότι από το Ιράκ θα γίνει. Τώρα εδώ είναι αυτό που μας είπε ο Χαράτση. Το Ιράν έχει πλέον την τεχνική ικανότητα που απαιτείται για την παραγωγή πυρηνικών όπλων, δήλωσε ο σύμβουλος του Αγιατολάχ Αλί Χαμενεή στο ενημερωτικό δίκτυο Al-Mayadin. Είπε ότι προς το παρόν αυτό που το απαγορεύει είναι το διάταγμα, ο φετβάς του ανώτατου θρησκευτικού ηγέτη της χώρας, να έχουμε πυρηνικά όπλα. Σύμφωνα με τον Κεμάλ Χαράτζη, η αλλαγή του πυρηνικού δόγματος του Ιράν βρίσκεται στο τραπέζι, αν η χώρα βρεθεί αντιμέτωπη με υπαρξιακή απειλή. Τώρα τα άλλα τι να πούμε. Κατηγορεί τους την Δύση. Δυστυχώς βλέπουμε ακόμα τη Δύση, συμπεριλαμβανομένων των ευρωπαϊκών χωρών και των ΗΠΑ, να συνεχίζουν να υποστηρίζουν μία βάναυση και κλιματική οντότητα όπως είναι το Ισραήλ, εννοεί, και να υπερασπίζονται τις ενέργειές της χρηματοδοτώντας το και στέλνοντας όπλα. Τώρα, ο σύμβουλος του Χαμενεή, ο Χαράτση, είπε ότι το Ιράν σίγουρα θα απαντήσει στην Ισραηλινή επίθεση στον κατάλληλο χρόνο και με τον κατάλληλο τρόπο, ενώ σημείωσε ότι η Τεχεράνη πιθανώς θα αυξήσει την εμβέλεια των βαλιστικών πυράβλων που διαθέτει. Πού να πάει ρε παιδιά, αφού το βαρά το Ισραήλ, πού άλλο να χτυπήσετε? Ένας άλλος σημαντικός αξιωματούχος των φρουρών της Επανάστασης, ο Γκολαμρέζα Σολεϊμάνι, ο οποίος είναι διοικητής της παραστρατιωτικής πολιτοφυλακής Μπασίζ, είπε ότι το Ιράν έχει πρόθεση να εξαπολύσει μια φωνική επίθεση κατά το Ισραήλ χρησιμοποιώντας επιχειρησιακές δυνατότητες που κανείς δεν έχει δει μέχρι σήμερα από την Τεχεράνη. Είπε δεν τα δείξαμε όλα, έχουμε και άλλα όπλα και συνέχισε. Εμείς θα διορθώσουμε αυτό το λάθος του εχθρού. Ήταν λάθος που μας χτύπησαν. Το λάθος του θα οδηγήσει σε ένα φωνικό πλήγμα εναντίον του Ισραήλ, τόνισε ο στρατηγός. Πάντως, έγινε γνωστό ότι ως αποτέλεσμα της επίθεσης του Ισραήλ καταστράφηκε ένα μέρος των στρατηγικών αμυντικών δυνατοτήτων του Ιράν. Το κέντρο διαστήματος Σαχρούντ στην επαρχία Σεμνάν, το οποίο βρίσκεται υπό τον έλεγχο του σώματος των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης, υπέστη ζημιές. Το κέντρο αυτό φιλοξενεί βαλιστικούς πυράβλους, εκτοξεύει διαστημικούς πυράβλους και παράγει κινητήρες στερεών καυσίμων που χρησιμοποιούνται στους βαλιστικούς πυράβλους. Τώρα, χθες ήταν στο Ισραήλ ο Άμος Χοκστάιν και ο Μπρέτ Μαγκέρκ. Μίλησαν με τον Νετανιάχου. Υπάρχει ένα σχέδιο για εκεχηρία 60 ημερών και μετά από 60 μέρες να υπογραφεί συμφωνία μεταξύ του
Ισραήλ μέσω τρίτων να δεσμευτεί και ο Λίβανος, όπως έγινε με την Συμφωνία Οριοθέτησης της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης, και ενώ τελείωσαν οι συνομιλίες, μετά από λίγες ώρες είχαμε 10 αεροπορικές επιθέσεις της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας στη Βηρητό, μετά από αρκετές μέρες. Για μερικές μέρες το είχαν σταματήσει. Τώρα τι συμπέρασμα βγάζουμε από αυτό? Ότι θα έχουμε συμφωνία? Ή μπορεί να ήθελε να δώσει το Ισραήλ ένα μήνυμα: κοιτάξτε, θέλουμε συμφωνία, αλλά τη θέλουμε όπως θέλουμε εμείς. Πάρτε και 10 αεροπορικές. Πάμε. Η συνάντηση Νετανιάχου με τους Αμερικανούς. Οι νέοι βομβαρδισμοί στα νότια προάστια της Λιβανικής πρωτεύουσας διεξήχθηκαν μερικές ώρες αφού ο Νετανιάχου συναντήθηκε με τους Χοκστάιν και Μπρετ Μαγκέρ. Στόχος να αναζητηθεί τρόπος να τερματιστεί ο πόλεμος που διαρκεί πάνω από ένα μήνα ανάμεσα στο Ισραήλ και στο Χεσμολάχ. Οι ΗΠΑ είχαν ως στόχο έστω και προκαταρκτική συμφωνία να υπογραφεί πριν τις 5 Νοεμβρίου για να το χρησιμοποιήσουν οι δημοκρατικοί, αυτοί κυβερνούν, και να προσθέσουν κάποιες ψήφους στην Κάμαλα Χάρις. Αλλά φαίνεται ότι ο Νετανιάχου, που έχει καλύτερες σχέσεις με τον Τραμπ, φαίνεται ότι δεν το θέλει αυτό. 1.800 είναι οι νεκροί από τις επιθέσεις του Ισραήλ στο Λίβανο, που άρχισαν στις 23 Σεπτεμβρίου. Έχουν καταστραφεί 6.000 κτίρια και σύμφωνα με το Γαλλικό Πρακτορείο, σύμφωνα με τη UNICEF, κάθε μέρα σκοτώνεται ένα παιδί. Επίσης είχαμε και 10 νεκρούς στη Συρία. Η Ισραηλινή πολεμική αεροπορία χτύπησε στην πόλη Κουσαΐρ εγκαταστάσεις της Χεσμολάχ, αποθήκης πυρομαχικών κτλ. Και έχουμε και 10 νεκρούς. Τώρα, είχαμε επίθεση και από τη Χεσμολάχ σε μια περιοχή κοντά στη Χάιφα, στην περιοχή Κραγιότ, και είχαμε 2 νεκρούς. Ένας άντρας πολίτης 30 ετών και μια γυναίκα 60 ετών. Είχαμε και χθες 5 νεκρούς. Το Ισραήλ λέει ότι ήταν όλοι πολίτες. Ο πρωθυπουργός του Λιβάνου κατηγόρησε σήμερα το Ισραήλ ότι αρνείται με κάθε τρόπο την επίτευξη κατάπαυσης του πυρός με τη Χεσμολάχ, αφού μετά τη συνάντηση με τους Αμερικανούς διαπραγματευτές έκανε 10 αεροπορικούς βομβαρδισμούς στην Βηρητό. Η επέκταση για μία ακόμα φορά της επίθεσης του Ισραηλινού εχθρού κατά περιοχών του Λιβάνου και το γεγονός ότι έθεσε και πάλι στο στόχαστρο τον νότιο τομέα της Βηρητού με καταστραφικές επιδρομές, αποτελούν ένδειξη που επιβεβαιώνει την άρνηση όλων των προσπαθειών για την επίτευξη κατάπαυσης του πυρός, δήλωσε ο πρωθυπουργός του Λιβάνου Νατζίμ Μικάτι. Σύμφωνα με Ισραηλινά μέσα ενημέρωση που επικαλούνται κυβερνητικές πηγές, οι απεσταλμένοι των ΗΠΑ πρότειναν σχέδιο που προέβλεπε την αποχώρηση της Χεσμολάχ από τις συνοριακές ζώνες του νοτιού Λιβάνου, καθώς και την ταυτόχρονη αποχώρηση και του Ισραηλινού στρατού από τις ίδιες περιοχές. Ο έλεγχος αυτών των περιοχών, βόρειος του Λιτάνι δηλαδή, νότιος του Λιτάνι, θα περιερχόταν στο Λιβανικό στρατό και στους κιανόκρανους του ΟΗΕ. Το Ισραήλ λέει: εμείς δεν φεύγουμε από εκεί εάν δεν έχουμε συμφωνία, τελική συμφωνία που θα ανταποκρίνεται στις απαιτήσεις ασφάλειας. Τώρα, ο Νετανιάχου διαβεβαίωσε ότι εκτιμά την υποστήριξη της Ουάσιγκτον, όμως αρνείται να υποχωρήσει στις αμερικανικές πιέσεις και τι λέει? Οι τρομοκρατικοί στρατοί δεν θα βρίσκονται πλέον στα σύνορά μας, η Χαμάς δεν θα ενέχει τη Γάζα και η Χεσμολάχ δεν θα αναπτύσσει στα βόρεια σύνορά μας στρατεύματα που θα επιτρέπουν την εισβολή στο Ισραήλ. Πάντως, ο νέος ηγέτης της Χεσμολάχ, Ναΐμ Κάσεμ, δήλωσε ότι είναι έτοιμος για μία υπό όρους κατάπαυση του πυρός. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εκφράζει βαθιά ανησυχία για τις επιθέσεις του Ισραηλινού στρατού κατά υπηρεσιών υγείας στον πόλεμο κατά της Χεσμολάχ στο Λίβανο, δήλωσε η εκπρόσωπος του οργανισμού Μάργαρετ Χάρις σε συνέντευξη τύπου στη Γενέβη και είπε ότι έχουμε ήδη πολλούς νεκρούς, μου φαίνεται έχουμε 102 νεκρούς και 84 τραυματίες από το χώρο της υγείας του Λιβάνου, και είπε ότι ο τρόπος με τον οποίο επιτίθεται το Ισραήλ στο Λίβανο έχει ομοιότητες με τον τρόπο που επιτίθεται
και στη Χαμάς, στη λωρίδα της Γάζας, όπου στο στόχαστρο μπαίνουν και οι δομές υγείας. Τώρα και η Αίγυπτος και το Κατάρ έχουν κάνει μία πρόταση η οποία δεν περιλαμβάνει τους όρους της Χαμάς, δηλαδή τελική οριστική κατάπαυση του πυρός, περιλαμβάνει ένα διάστημα, μια εκεχηρία κάποιων ημερών που δεν αναφέρονται στο δημοσίευμα πόσες μέρες είναι, και απελευθέρωση ενός αριθμού ομήρων και ενός αριθμού Παλαιστινίων. Και εδώ λέει η Χαμάς, εμείς θα συμφωνήσαμε, θέλουμε να υπογράψουμε μια εκεχηρία και κατάπαυση του πυρός, υπό τον όρο ότι αυτή θα είναι οριστική, θα προβλέπει απόσυρση των στρατευμάτων του Ισραήλ, επιστροφή των κατοίκων στα σπίτια τους που είναι κατεστραμμένα τα περισσότερα, και το άνοιγμα της συνοριακής πόλης στη Ράφα και την είσοδο της ανθρωπιστικής βοήθειας για να αρχίσουν να κλείνουν οι πληγές. Και πάμε τώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Καλά, ακούω, διαβάζω, μιλάω με φίλους μας πέρα που βρίσκονται, τι γίνεται, δεν υπάρχει καθαρή εικόνα. Σημάδια ότι υπάρχει προοπτική νίκης του Τραμπ υπάρχουν, αλλά ο αστάθμητος παράγοντας, όπως για παράδειγμα η δήλωση για τους Πορτορικάνους, μπορεί μόνο αυτή η δήλωση να ανατρέψει τις ενδείξεις που σας είπα πριν από λίγο, που δείχνουν ότι ο Τραμπ, μόνο αυτή η δήλωση, γιατί μιλάμε για 400.000 μου φαίνεται Πορτορικάνοι είναι. Εάν αυτοί είναι στις 7 πολιτείες τις κρίσιμες, μπορεί να γυρίσουν το παιχνίδι. Κατά τα άλλα, τελευταίες μέρες δείχνουν τα τελευταία τους πυρομαχικά σε εισαγωγικά ο Τραμπ και η Κάμαλα Χάρις. Τώρα, ο Τραμπ έκανε αγωγή στο δίκτυο CBS, γιατί λέει παρουσίασε μια συνέντευξη της αντιπάλου στο πρόγραμμα 60 λεπτά αρχές Οκτωβρίου, η οποία σύμφωνα με την προσφυγή ήταν παραπλανητική και ζητάει 10 δισεκατομμύρια δολάρια αποζημίωση. Από την πλευρά του το CBS News λέει, οι επανειλημμένοι ισχυρισμοί του πρώην Προέδρου Τραμπ εναντίον της εκπομπής 60 λεπτά είναι ψευδής. Η προσφυγή που κατέθεσε ο Τραμπ σήμερα εναντίον του CBS είναι εντελώς αβάσιμη. Τώρα, και τι είπε, ότι αν εκλεγώ θα το κλείσω το μαγαζί. Το μαγαζί εννοεί το CBS. Η Κάμαλα Χάρις σε συνέντευξή της είπε ότι ο Τραμπ θα τερματίσει τον νόμο για την προσιτή φροντίδα, είπε ότι θα τερματίσει την κοινωνική ασφάλιση, και πάνω σε αυτό απάντησε ο Τραμπ και είπε, η ψευδόμενη Καμάλα δίνει μία συνέντευξη τύπου τώρα λέγοντας ότι θέλω να τερματίσω τον νόμο για την προσιτή φροντίδα. Δεν ανέφερα ποτέ ότι θα το κάνω αυτό, ούτε καν σκέφτηκα κάτι τέτοιο. Είπε επίσης η Κάμαλα Χάρις ότι θέλω να τερματίσω την κοινωνική ασφάλιση. Ομοίως ποτέ δεν έχω αναφέρει κάτι τέτοιο, ούτε το σκέφτηκα. Είναι αυτή που θέλει να τερματίσει την κοινωνική ασφάλιση και θα το κάνει, βάζοντας σε αυτήν τα εκατομμύρια μετανάστες που έρχονται από τη χώρα μας, οπότε θα την οδηγήσει αδιέξοδο, λέει. Η Καμάλα είναι ψεύτρα, ό,τι βγαίνει από το στόμα της είναι ψέμα, είναι μυθομανής και το κάνει γιατί χάνει και η ήττα είναι μεγάλη. Τώρα, έρχεται η κόρη του Dick Cheney, το γεράκι των Δημοκρατικών, ο οποίος ήταν αντιπρόεδρος με τον προηγούμενο πρόεδρο των ΗΠΑ, τον Ρεπουμπλικάνο, τον Ομπάμα, και εντάξει, υπεύθυνος για πολλούς πολέμους, ο Dick Cheney. Η κόρη του είναι γερουσιαστής και είναι Ρεπουμπλικανή και έχει πάει στο στρατόπεδο της Κάμαλα Χάρις και κοπανάει συνέχεια τον Τραμπ και λέει, είναι ένας εκδικητικός και βάρβαρος δικτάτορας, αφού ο Ρεπουμπλικάνος υποψήφιος ισχυρίστηκε ότι η Τσένη θα ήταν λιγότερο πολεμοχαρής αν οι κάνες των όπλων στόχευαν την ίδια. Ο πρώην πρόεδρος τον είπε, αποκάλυψε την Τσένη ακραίο πολεμικό γεράκι και είπε, ας τις δώσουμε να κρατά ένα όπλο απέναντι σε κάνες 9 όπλο και να την πυροβολούν. Ας δούμε πώς θα ένιωθε.
ξέρετε, με τα όπλα στραμμένα προς το μέρος της, μπορεί να άλλαζε. Και το λέει αυτό γιατί την θεωρεί πολεμικό γεράκι, δηλαδή τον πατέρα της, και αυτή πιθανόν είναι υπέρ των πολέμων. Γι' αυτό πήγε απέναντι, γιατί ο Τραμπ λέει, θα δούμε, ότι θα τερματίσει όλους τους πολέμους. Αναταράξεις στην Washington Post, αλλά και στους Los Angeles Times. Γιατί? Διότι βγήκε λίγες μέρες πριν τις εκλογές ο Μπέζος, ο ιδιοκτήτης του Washington Post, μεγάλη εφημερίδα, και είπε, θα γυρίσουμε στην παραδοσιακή μας θέση να μην υποστηρίζουμε κανέναν. Αυτό όμως, αυτή η ιδιαιτερότητα είναι ευμενής, είναι σαν να στηρίζει, αφού κόβει την υποστήριξη προς την Κάμαλα Χάρις που είχε η εφημερίδα τόσα χρόνια, ακόμα εναντίον του Τραμπ ήταν και τα 4 χρόνια της προεδρίας του. Και λένε τώρα οι άλλοι, καλά φίλε, τόσα χρόνια είμαστε εναντίον του Τραμπ, παραμονές εκλογών μας λες ακυρώνεις αυτή την 8χρονη πορεία μας που ήμασταν εναντίον του Τραμπ και εκ των πραγμάτων υπέρ των δημοκρατικών. Έχουμε παραιτήσεις, 250.000 είναι τελικώς οι συνδρομητές οι οποίοι έκαναν απεγγραφή και εγκατέλειψαν την Washington Post. Τώρα έχουμε και τους Los Angeles Times, οι οποίοι επίσης, παρότι παραδοσιακά δημοκρατικοί, λένε και εμείς θα τηρήσουμε ουδετερότητα. Μάλλον βλέπουν την εκλογή του Τραμπ που δεν είναι σίγουρο, να το ξαναπούμε έτσι. Οι Los Angeles Times ανήκουν στον δισεκατομμυριούχο Patrick Soon-Shiong και λένε πώς είναι δυνατόν να ξοδεύουμε 8 χρόνια καταφερόμενοι εναντίον του Τραμπ και του κινδύνου που θέτει η ηγεσία του για τη χώρα και στη συνέχεια να μην υποστηρίζουμε την απολύτως αξιοπρεπή δημοκρατική διεκδικήτρια, την οποία προηγουμένως υποστηρίξαμε για τη γερουσία των ΗΠΑ, ανέφερε η σχολιάστρια των Los Angeles Times Μαριέλ Γάρτζα. Οι βετεράνοι δημοσιογράφοι Ρόμπερτ Γκριντ και Κάριν Κλάιν παραιτήθηκαν από τη Συντακτική Επιτροπή των Los Angeles Times. Κάτι δείχνουν αυτά. Επίσης το Economist υποτίθεται πήγε να χτυπήσει τον Τραμπ, αλλά το έκανε με το εξώφυλλο, που αυτό ξέρετε είναι σημαντικό. Το έκανε με έναν τρόπο που ενώ ο τίτλος καταρχάς είναι διφορούμενος και από κάτω λέει μην ψηφίσετε Τραμπ γιατί είναι κίνδυνος, όπως τον παρουσιάζει, ξέρετε, στις εφημερίδες. Αυτό σας το λέω τώρα επειδή είμαι χρόνια σε αρθογράφος σε εφημερίδα. Πόσα, 12, 13, 14, 15, παραπάνω. Όταν μια εφημερίδα βάζει καλή φωτογραφία, τότε δείχνει και την στάση της απέναντι στο άτομο που προβάλλει. Όταν δείχνει κάποιον που τον έπιασε να τρώει κάτι με ένα κουτάλι και τον βάζει, ή κάτι θέλει να δείξει. Ο Economist λοιπόν παραβίασε αυτή την αρχή. Έβαλε ωραία φωτογραφία των Τραμπ και αρνητικά ποιος θα διαβάσει. Οι περισσότεροι δεν διαβάσουν, βλέπουν μόνο τη φωτογραφία. Economist, πρωτοσέλιδο των Τραμπ, τελευταίο έκδοση πριν τις εκλογές στις ΗΠΑ. Τώρα, η άμβλωση και είναι ένα θέμα το οποίο παίζει η Κάμαλα Τραμπ τελευταία και λέει ότι επιχειρεί να κινητοποιήσει το γυναικείο εκλογικό σώμα και υπόσχεται να επαναφέρει το ομοσπονδιακό δικαίωμα στην άμβλωση, ο οποίος συνεχίζει να κάνει τις δηλώσεις. Επίσης έχουμε 60 εκατομμύρια Αμερικανοί έχουν ψηφίσει μέχρι στιγμής, που είναι πολύ μεγαλύτερος αριθμός με την πρόωρη επιστολική ψήφο, πολύ μεγαλύτερος αριθμός από αυτούς που είχαν ψηφίσει στις εκλογές του 2020. Απαγορεύεται να ανοιχτούν, αυτοί έχουν κρατηθεί, καταμετρήθηκαν ενώ οι φάκελοι, απαγορεύεται να ανοιχτούν, θα ανοιχτούν 1 ώρα μετά το κλείσιμο της τελευταίας κάλπης. Και οι ΗΠΑ, επειδή έχουν 5-6 ώρες στην Αμερική που αλλάζουν οι ώρες αναλόγως με την πορεία από εξανατολών προς δυσμάς, όταν τελειώσει τη τελευταία δυτική πολιτεία, κλείσει και η τελευταία κάλπη, τότε θα αρχίσουν να μετρούν και τις ψήφους, τις πρόωρες ψήφους, αλλά και τις ψήφους εκείνης της ημέρας των εκλογών. Καλά, δεν ξέρω εάν στις 7 πολιτείες
έχουν αποτελέσματα που είναι ενδεικτικά με τα exit polls ή με κάτι άλλο και έχουμε το βράδυ της Τρίτης τα πρώτα σημάδια, θα ξενυχτήσουμε εκείνο το βράδυ, είναι η μέρα των εκλογών, και την άλλη μέρα θα αρχίσουμε να βλέπουμε κάποια στοιχεία, αλλά με δεδομένο ότι είπαμε ότι είναι στη κόψη του ξεραφιού το θέμα, δεν ξέρουμε τι θα γίνει, κανείς δεν ξέρει τι θα γίνει, μπορεί να υπάρχουν ενδείξεις, μπορεί να περάσουν και 2-3 μέρες μέχρι να μάθουμε εάν, επαναλαμβάνω, υπάρχει αυτή η αβεβαιότητα και αν κριθεί σε μερικές χιλιάδες ψήφους, μπορεί να περάσουν και κάνα 2 ή 3 μέρες για να μάθουμε ποιος είναι πρόεδρος των ΗΠΑ. Ο Σβαρτζενέγκερ, ρεπουμπλικάνος κυβερνήτης της Καλιφόρνιας για αρκετά χρόνια, για κάποιον σαν εμένα που μιλάει με ανθρώπους σε όλο τον κόσμο και εξακολουθεί να ξέρει ότι η Αμερική είναι λαμπερή πόλη στην κορφή του λόφου, να αποκαλούν την Αμερική κάδο σκουπιδιών για όλο τον κόσμο είναι τόσο αντιπατριωτικό που με κάνει έξαλλο. Και θα είμαι πάντα Αμερικανός, πρώτα Αμερικανός και μετά Ρεπουμπλικάνος. Γι' αυτό αυτή τη βδομάδα ψηφίζω Κάμαλα Χάρις και Tim Walz, έγραψε ο Σβαρτζενέγκερ στην ανάρτησή του στο X. Και επέκρινε τον Ντόναλντ Τραμπ λέγοντας ότι μια δεύτερη θητεία του θα έκανε τους ανθρώπους όλο και πιο οργισμένους, διχασμένους και εχθροπαθείς. Θα διχάσει, θα προσβάλλει, θα βρει νέους τρόπους για να είναι αντιαμερικανός να είναι πιο αντιαμερικανός από ό,τι είναι ήδη, και εμείς ο λαός δεν θα εισπράξουμε τίποτα περισσότερο παρά περισσότερη οργή. Ο Τραμπ τι είπε την προηγούμενη εβδομάδα? Ότι η ΗΠΑ είναι σαν κάδο σκουπιδιών για όλον τον κόσμο, αναφερόμενος στον τρόπο με τον οποίο μπορεί να περάσει την πολιτική, τη μεταναστευτική πολιτική του Biden και της Κάμαλα Χάρις, με βάση την οποία όποιος ήθελε να πάει στην Αμερική πήγαινε στο Μεξικό και πέρναγε μέσα και δεν υπήρχε κανένας τρόπος ούτε να τον σταματήσουν ούτε και να τον διώξουν. Και υπό αυτή την έννοια είπε και την έφαγε από τον... Τώρα, ο Τραμπ είπε ότι χθες Πέμπτη, χωρίς να παρουσιάσει αποδείξεις, προηγούμε και στις 7 επίμαχες πολιτείες που θα κρίνουν το αποτέλεσμα. Το μόνο που μπορεί να αποτρέψει την νίκη μου και την επιστροφή μου στο Λευκό Οίκο είναι η νοθεία. Το μόνο που μπορεί να μας σταματήσει είναι η κλοπή. Αυτά τα είπε στην Αριζόνα σε προεκλογική ομιλία. Προηγούμε σε όλες τις swing states. Τώρα δεν υπάρχει κάτι για αυτό το θέμα, ενώ δεν παρουσίασε στοιχεία. Είδα πάντως όντως κάποια δημοσιεύματα, αλλά δεν μπορώ να πω τίποτα. Ο Μπορέλ είναι στην Ιαπωνία και όπου συναντήθηκε με τον Ιάπωνα Υπουργό Εξωτερικών, τον Τακέσι Ιουάγια, και λέει ότι αποκάλυψαν το σύμφωνο που υπέγραψαν, το οποίο προβλέπει περισσότερες κοινές στρατιωτικές ασκήσεις, διάλογο στο υψηλότερο επίπεδο και συνεργασία στον τομέα της αμυντικής βιομηχανίας. Τώρα η Ευρώπη επεκτείνεται στον τομέα της αμυντικής συνεργασίας, δηλαδή στην Άπο Ανατολή. Τώρα ποια λογική είναι αυτή? Τι μας νοιάζει εμάς? Θα μου πείτε, μας νοιάζει ό,τι γίνεται στον κόσμο. Αλλά να δεσμευτούμε με συμφωνίες για να πάμε στο διάολο τη μάνα, ξέρω εγώ τι να πω. Λοιπόν, φτάσαμε και στο τελευταίο μας θέμα. Ρωσία. Σε επιχειρησιακό επίπεδο είπαμε ότι είναι πολύ δύσκολη η κατάσταση στα μέτωπα για τον Ουκρανικό στρατό. Είδα ότι ο στρατιωτικός διοικητής της πόλης Ποκρόβσκ, που θεωρείται, υπάρχουν τρεις πόλεις σημαντικές. Η μία είναι το Τσάσιβ Γιάρ, η δεύτερη είναι το Προκόβσκ από βορρά προς νότο και η τρίτη είναι το Τορέτσκ, νομίζω. Αυτές οι τρεις. Επίσης υπάρχει και το Σιβέρσκ πιο βόρεια, που αν πέσει και αυτό μετά πάμε κοντά, το Σιβέρσκ και το Τσάσιβ Γιάρ, εάν πέσουν μετά ανοίγει ο δρόμος για να περικυκλωθεί η δίδυμη πόλη αυτή, το
Κραματόρσκ και το Σλοβιάνσκ να περικυκλωθούν από το ρωσικό στρατό. Αυτό λοιπόν είναι το, ας πούμε, το βόρειο μέτωπο. Στο κεντρικό που είναι η Προκόβσκ, εάν πέσει, μετά πάμε προς Παύλογραντ και Δνίπερ-Πετρόβσκ, το οποίο άρχισε να οχυρώνει, να κάνει αντερματικές οχυρώσεις, που σημαίνει υπολογίζουν πιθανή προέλαση εκεί του ρωσικού στρατού. Πιο νότια έχει αρκετά εδαφικά κέρδη ο ρωσικός στρατός, αλλά εκεί δεν υπάρχουν στρατηγικού χαρακτήρα στόχοι. Είναι μόνον η Ζαπορίζια, αλλά ακόμα εκεί δεν υπάρχει απειλή. Ο στρατιωτικός διοικητής του Ποκρόβσκ λοιπόν δήλωσε ότι απαγορεύει οποιαδήποτε δράση στην πόλη. Η πόλη είναι υπό στρατιωτική διοίκηση. Τώρα δεν είδα αν είπε να φύγει ο κόσμος. Αυτά τα επιχειρησιακά. Τα άλλα να δούμε. Ο Λαυρόφ είχε στην Μόσχα, θα έχει στη Μόσχα στρατηγικές διαβουλεύσεις με την ομόλογό του από τη Βόρεια Κορέα, την Τσόε Σον Χούι, σήμερα. Ανακοίνωσε η Ζαχάροβα. Η Κίνα, από την πλευρά της, ο Λι Τζιάν, εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών της Κίνας, είπε η Βόρεια Κορέα και η Ρωσία είναι δύο ανεξάρτητα κράτη, ο τρόπος με τον οποίο αναπτύσσουν τις σχέσεις τους είναι δικό τους θέμα, απαντώντας σε ερώτηση για τους 8.000 Βορειοκορεάτες στρατιώτες που εκπαιδεύονται στη Ρωσία και είναι έτοιμοι να πολεμήσουν στην Ουκρανία. Ο Λαυρόφ θα επισκεφτεί τη Μάλτα τον Δεκέμβριο για να συμμετάσχει στο Συμβούλιο Υπουργών του Οργανισμού για την Ασφάλεια και τη Συνεργασία στην Ευρώπη. Θα είναι, αυτό ανακοίνωσε η Ζαχάροβα, θα είναι η πρώτη επίσκεψη του Ρώσου Υπουργού Εξωτερικών σε χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την ημέρα που η Ρωσία εισέβαλε στην Ουκρανία. Το Συνταγματικό Δικαστήριο της Μολδαβίας αναγνώρισε τα αποτελέσματα του δημοψηφίσματος στις 20 Οκτωβρίου, στο οποίο οι Μολδαβοί τάχθηκαν υπέρ των φιλοδοξιών της χώρας να ενταχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση με ποσοστό 50,28%. Και πρέπει να γίνει αλλαγή συντάγματος και η Ρωσία αμφισβητεί το αποτέλεσμα, γιατί λέει οι Μολδαβοί που κατοικούν στη Μολδαβία ψήφισαν κατά και άλλαξε το αποτέλεσμα όταν ήρθαν οι ψήφοι από το εξωτερικό που πιθανόν μαγειρεύτηκαν, λέει η ρωσική πλευρά. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και η Ρωσία είναι στα πρόθερα μιας απευθείας στρατιωτικής σύγκρουσης, δήλωσε ο Λαυρόφ στην εφημερίδα Χουριέτ, την τουρκική. Και είπε ότι και να βγει ο Τραμπ δεν περιμένουμε να γίνει τίποτα, να αλλάξουν οι σχέσεις, γιατί επί Τραμπ φάγαμε τις πιο σοβαρές κυρώσεις στην ιστορία των αμερικανο-ρωσικών σχέσεων. Απλά ένα θέμα που απασχολεί τους Ρώσους είναι ότι αν βγει ο Τραμπ, έχει υποσχεθεί ότι θα τελειώσει τον πόλεμο στην Ουκρανία, που αυτό απασχολεί τους Ρώσους. Η Ρωσία εξαπέλυσε πάνω από 2.000 επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη τον Οκτώβρη και το Κίεβο δέχθηκε μόνο τον Οκτώβρη 20 επιθέσεις. Το Γενικό Επιτελείο των Ουκρανικών Δυνάμεων είπε ότι αναχέτησε τα 1.185 μη επανδρομένα αεροσκάφη από τα 2023. Από τα 738 χάθηκε το ίχνος, που σημαίνει ότι δεν χτύπησαν στόχους μάλλον. Συνολικά από τις αρχές του 2024 ο εχθρός έχει εξαπολύσει 6.987 επιθετικά μη επανδρομένα αεροσκάφη στην επικράτεια της Ουκρανίας. Μόνο σήμερα καταρρίφθηκαν, λέει, 31 μη επανδρομένα αεροσκάφη και τονίζεται ότι θα υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στη διάρκεια του χειμώνα, επειδή έχουν δεχθεί πλήγματα οι ενεργειακές υποδομές της Ουκρανίας, από τις οποίες εξαρτάται και η θέρμανση και η επιβίωση των πολιτών. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Πάμε δυνατά και ας ελπίσουμε μέχρι τις εκλογές να μην έχουμε τίποτα περίεργα στη Μέση Ανατολή με το Ιράν και το Ισραήλ. Λοιπόν, καλή νύχτα.